Γυμναστική και τύψεις. Γεια σας κορίτσια. Σήμερα θέλω να μιλήσουμε για κάτι που απασχολεί όλες μας, τις τύψεις. Αυτές τις μικρές φωνούλες που μας λένε ότι δεν είμαστε καλές μητέρες, γιατί θέλουμε να αφιερώσουμε λίγο χρόνο στον εαυτό μας. Είναι φυσιολογικό να αισθανόμαστε έτσι. Εγώ δεν αισθάνομαι έτσι. Κορίτσια, ας είμαστε ειλικρινείς. Εμείς οι γυναίκες οφείλουμε να προσέχουμε τον εαυτό μας. Γιατί αν είμαστε εμείς καλά, θα είναι και οι υπόλοιποι καλά. Σκεφτείτε κάτι απλό. Ότι είμαστε η βάση ενός οικοδομήματος. Πιο πάμε με τα παιδιά μας, ο σύζυγος, η δουλειά μας, οι φίλες μας και οτιδήποτε άλλο. Αν η βάση είναι γερή, τότε και οι υπόλοιποι όροφοι θα είναι. Έτσι είμαστε και εμείς στη ζωή μας. Μισή ώρα γυμναστικής μόνο θα αλλάξει εντελώς τη ζωή σας. Θα σας προσφέρει χαμόγελο, όρεξη και ενέργεια για το υπόλοιπο της μέρας σας. Θυμηθείτε. Δεν μας κάνει λιγότερο καλές μητέρες το ότι θέλουμε να αφιερώσουμε χρόνο για να γυμναστούμε. Τα Curves σας βοηθάνε να κάνετε αυτό το δώρο σε εσάς και την οικογένειά σας.